Λοιπόν, πετύχαμε έναν άνθρωπο ο οποίος κάνει ξέπλυμα χρήματος. Δείτε εδώ πάνω στην παραλία. Κάνει ξέπλυμα χρήματος. Βγαίνοντας, λέει: ελάτε να σας πλύνω τα πόδια. Και λέμε: τι κάνεις εδώ πέρα? Λέει: ξέπλυμα χρήματος. Μας δείχνει τα λεφτά μας. Ξέπλυμα χρήματος. Ο άνθρωπος έχει αυτοκουβαδάκια και πλένει όποιον βγαίνει από την παραλία. Των ανθρώπων που φεύγουν, ναι. Για να μην έχει άμμο. Ναι, για ένα χαρτζιλίκι, έτσι δίνεις κάτι, ας πούμε. Και εδώ οι άνθρωποι κάνουν και τηγανιτό ψάρι. Είπανε περίπου 8 ευρώ, 7-8 ευρώ το ψάρι το ένα. Αυτό το μέγεθος που έχουν εδώ πέρα, όχι πολύ μεγάλο. Το πιάνουν όμως εκείνη την ώρα και το ψήνουνε. Φρέσκο, ναι. Δηλαδή εδώ πραγματικά μας είπανε μια καρέκλα, άμα θες να νοικιάσεις καρέκλα, κοστίζει γύρω στα 1,80 ευρώ κάθε καρέκλα. Αν θέλεις καρεκλάκι δηλαδή της παραλίας, άμα θέλεις και ομπρέλα, αυτό βγαίνει άλλα 3,5 ευρώ. Άρα βγαίνεις, ας πούμε, 7 ευρώ, 2 καρεκλάκια και ομπρέλα. Και μετά έχεις και τους ανθρώπους που ψήνουν, κάνουν σουβλάκια, κάνουν φαγητά. Οπότε έχεις αυτές τις ανέσεις που έχουμε συναντήσει και σε πολλά μέρη της Βραζιλίας, κλασικά. Ωραίο πράγμα να έχεις παραλία μέσα στην πόλη σου, ανθρώπους χαρούμενους, έξω καρδιά. Πραγματικά η μιζέρια δεν υπάρχει εδώ πέρα. Δεν ξέρω τι έχετε ακούσει για τη Βραζιλία. Πολλοί λένε πείνα, φτώχεια, κακουχίες, προβλήματα. Αλλά στην πραγματικότητα οι άνθρωποι εδώ πέρα, ό,τι προβλήματα έχουν, τα αφήνουν να πάνε παραπέρα, κάνουν μια βουτιά και τα ξεχνάνε κατευθείαν. Δεν υπάρχει μιζέρια. Ακόμη και τα πουλιά είναι εδώ, έχουν έρθει και αράζουν πάνω στις ομπρέλες και καλοπερνάνε και αυτά. Ωραίο κλίμα, άνθρωποι χαρούμενοι, ζωντανή μουσική. Εδώ το έχουν γεμίσει με γκράφιτι το μέρος, διάφορα γκράφιτι. Εδώ βλέπουμε κάποιους ανθρώπους γηγενείς και διάφορα άλλα, μια γοργόνα, κάτι χελώνες, έναν υπόκαμπο. Έχουν και κάποια μηνύματα, προζέτο κρυάνσα, είναι για παιδιά, μιλάει για διάφορα πραγματάκια. Λοιπόν, όπως και να έχει... Και ήθελα να προσθέσω, δεν ξέρω τι έλεγες, αλλά ήθελα να προσθέσω ότι εδώ τα μέρη του σώματος είναι φυσιολογικά και δεν κρίνει ο ένας τον άλλον για το μαγιό του, για το τι φοράει κτλ. Γιατί ακούσαμε μερικά σχόλια, όντως, τι μαγιό είναι αυτό, είναι λίγο κρίμα, ναι. Ή τι μπλούζα είναι αυτή που φοράς και τέτοια. Είναι καλό να μην ασχολούμαστε με το τι φοράει άλλος, καλύτερα να ασχολούμαστε με το τι φοράει εμείς, γιατί ο κάθε άνθρωπος νιώθει άνετα με άλλα ρούχα. Αυτό το γκράφιτι επίσης είναι πάρα πολύ ωραίο. Ναι, από αυτό το γκράφιτι περάσαμε χθες το βράδυ. Πάλι έχει ανθρώπους γηγενείς εδώ πέρα, διάφορα μηνύματα. Έχουν γράψει πάρα πολλά πράγματα εδώ πέρα σχετικά με την Μπαΐα, σχετικά με την ελευθερία, ελευθερία της έκφρασης, γιόγκα, διάφορα άλλα πράγματα τέλος πάντων. Ζιουζίτσου αναφέρει, ναι. Ναι, είναι αυτό το φαινόμενο εδώ στη Βραζιλία που εμείς το συναντήσαμε αρχικά όταν πρωτομετακομίσαμε εδώ πέρα το 2020 και ζήσαμε στο Ρίο για 2 χρόνια. Όταν είχα αυτό το συμβόλαιο στο British School Rio de Janeiro, στη Βρετανική σχολή του Rio de Janeiro, και μάθαμε την κουλτούρα των Βραζιλιάνων λίγο καλύτερα. Φυσικά δεν είναι η ίδια η κουλτούρα σε όλες τις πολιτείες. Καμιά φορά οι άνθρωποι που δεν γνωρίζουν τη Βραζιλία νομίζουν ότι όλα είναι το ίδιο πράγμα. Κάποιοι μας είπαν: καλά, δεν βαρεθήκατε, Βραζιλία. Εντάξει, όταν λέμε Βραζιλία, ποιο κομμάτι της Βραζιλίας εννοούμε? Είναι 26 πολιτείες και ένα Distrito Federal που είναι η Βραζίλια. Είναι 220 εκατομμύρια άνθρωποι σε μια έκταση που καλύπτει περίπου το 85% της Ευρώπης. Θα μπορούσε κανείς να πει: καλά, δεν βαρεθήκατε Ευρώπη. Όλο Ευρώπη. Ναι, αλλά εσύ μπορεί να αλλάζεις χώρες μες στην Ευρώπη. Να πηγαίνεις Αγγλία, Ολλανδία, Γερμανία, Ιταλία, Ισπανία, Πορτογαλία, Ελλάδα. Δεν βαρέθηκες. Μπορείς να μην βαρεθείς όμως. Είναι εφικτό να βρίσκεσαι μόνιμα μέσα στη Βραζιλία. Εδώ ξηρή καρπί. Wow. Όλα, boa tarde. Πόσα βγαίνουν αυτά? 15 ευρώ το κιλό, περίπου, λίγο 13, κάπου εκεί 14 καστάνια. Θέλουμε να καστάνια. Ναι, να πάρουμε από αυτά, λες, και αυτά είναι πολύ νόστιμα. Αυτά εδώ είναι πάρα πολύ ωραία. Στην Ελλάδα τα αποκαλούμε βραζιλιάνικα φιστίκια, νομίζω. Εδώ καστάνια του Παρά. Πήραμε 30 reais. Παρά είναι μια πολιτεία που δεν έχουμε επισκεφτεί ακόμη, δίπλα στη Μανάος, δίπλα στον Αμαζόνιο. Θα πάμε σύντομα, σχεδιάζουμε να πάμε φέτος. Η πρωτεύουσα είναι Μπελέιν, η πρωτεύουσα της πολιτείας του Παρά.